Καλησπέρα και από την κουζίνα μου. Σήμερα θα σας δείξω ένα παραδοσιακό φαγητό. Στην Ελλάδα το λέτε Schnitzel, εμείς το λέμε εδώ Wiener Schnitzel vom Kalb. Είναι ένα παραδοσιακό πιάτο. Χρειαζόμαστε πατατούλες, χρειαζόμαστε Butterschmalz. Ποτέ δεν κάνει είναι νόμος αυτός το Schnitzel να τηγανιστεί σε φριτέζα ή με λάδι. Έχουμε αυγά, πατατούλες, αλεύρι, τριμμένη φρυγανιά και φυσικά τι δεν κάνει να λείπει, το κρέας. Αρχίζουμε. Και μαϊδανό να μην ξεχάσουμε. Παίρνουμε τώρα 3 πιατάκια. Το ένα είναι για την τριμμένη φρυγανιά, το άλλο για το αλεύρι και το άλλο για τα αυγά που θα χτυπήσω. Συνήθως για 4 σνίτσελ 2 με 3 βουλάκια φτάνουν. 1. Και άμα σας πω ότι όλη την ημέρα ήμουν όλη την ώρα αποσχολημένη πώς θα συνδέσω την κάμερα, τι έχω ξεχάσει, το πιο βασικό που πάντα το φοράω σε μια κουζίνα, είναι νόμος και αυτός, έρχομαι, είμαι σεφ κοκπόδια, χωρίς αυτήν δεν μπαίνω στην κουζίνα. Λοιπόν, πειράζει, συμβαίνουν και αυτά. Και συνεχίζουμε. Χτυπάμε το αυγό. Μπορείτε να βάλετε και λίγο αλατάκι. Στο άλλο το πιάτο βάζουμε το αλεύρι. Τώρα θα δείτε και ποια είναι η σειρά και πώς το κάνουμε για να γίνει το σνίτσελ τόσο καλό. Τώρα ένα πιάτο και βάζουμε την τριμμένη φρυγανιά. Πολύ ωραία. Για μας τις lady το σνίτσελ πρέπει να είναι τόσο ψιλοκομμένο και δεν κάνει να το χτυπάμε από το μοσχαράκι. Λοιπόν, βάζουμε το αλάτι, βάζουμε πιπέρι, το γυρνάμε και ένα πολύ βασικό είναι ό,τι κάνουμε να το κάνουμε με αγάπη, να χαιρόμαστε και πιο πολύ για το αποτέλεσμα. Λοιπόν, αλάτι, πιπέρι, πολύ ωραία. Επομένως παίρνουμε και ένα δεύτερο. Το βάζουμε πρώτα στο αλεύρι. Τώρα για 4 σνίτσελ έβαλα 3 αυγά, θα φτάσουν. Αν δεν φτάσουν βάζουμε και ένα τέταρτο, αλλά δεν νομίζω. Λοιπόν, το βάζουμε μετά, το βουτάμε καλά στα αυγά και στο τέλος έχουμε εδώ πέρα την τριμμένη φρυγανιά και στην τριμμένη φρυγανιά. Εν τω μεταξύ παίρνω το τηγάνι, γιατί αυτά όλα παράλληλα γίνονται. Μόλις δηλαδή το βουτήξουμε στη φρυγανιά, κατευθείαν στο τηγάνι. Βάζουμε Butterschmalz. Πολύ ωραία.
πρώτο μας το σνίτσελ. Μας χομυρίζει. Για να δούμε. Ωραίο. Πλένουμε τώρα τις πατάτες και μετά θα τις βάσουμε στην καθαρόλα. Θα τις ρίξουμε όλες μέσα όπως είναι. 15 με 20 λεπτά να βράσουν οι πατάτες και μετά θα τις τραγγίσουμε. Θα παίρνουμε τώρα τις πατατούλες αφού έχουν βράσει 15 με 20 λεπτά. Παίρνουμε τώρα βούτυρο, αυτή τη φορά το κανονικό του βούτυρο. Να λιώσει λιγάκι και κόβουμε το μαϊντανό, το ψιλοκόβουμε. Αφού τώρα έχουμε τηγανίσει λιγάκι τις πατατούλες, βάζουμε και το μαϊντανό, το ψιλοκομμένο. Ανακατεύουμε. Συνήθως τις πατατούλες τις βάζουμε εδώ μέσα και ο κάθε ένας παίρνει και τις βάζει στο πιατάκι του. Μας ομυρίζει. Πολύ ωραία. Τελειώσαμε το Wiener Schnitzel με τις πατατούλες, με την μαρμελάδα με κράνα. Και όποιος δοκιμάσει τη συνταγή, που θα χαρώ πάρα πολύ, μην ξεχάσετε να κάνετε like, να γράψετε τα σχόλιά σας και να κάνετε subscribe στο κανάλι μου στο YouTube.